Η φυσική παραγωγή σερωτονίνης και ντοπαμίνης μπορεί να επιτευχθεί με πατροπαράδοτους τρόπους, όπως φαγητό, γυμναστική, σεξ, ναρκωτικά, όπως είναι και η κοκαίνη, και ναι, να προσφέρει σε κάποιον που έχει ανάγκη. Όπως μπορείς να φτιαχτείς με την κοκαίνη, έτσι μπορείς και να φτιαχτείς προσφέροντας σε άλλους ανθρώπους. Helper's High είναι ονομασία που έδωσαν οι ερευνητές στο συναίσθημα που νιώθουν οι άνθρωποι όταν προσφέρουν. Τέτοιου είδους διεργετικό είναι βαθιά ριζωμένο στο ανθρώπινο υποσυνείδητο. Όπως όταν βάζουμε τα ναρκωτικά στο αίμα μας, το μυαλό μας αντιδράει, παράγει ενδορφίνη, που μας κάνει να αισθανόμαστε όμορφα και να θέλουμε συνεχώς περισσότερο. Έτσι και έπειτα από μια καλή πράξη, τα σώματά μας εκρίνουν τις ακριβώς ίδιες ορμόνες. Εξάλλου, είμαστε κοινωνικά όντα. Η καλοσύνη, η συμπόνια και ο αλτρουισμός είναι οι τρόποι που μάθαμε να το εκφράζουμε. Αυτό μας δείχνει ότι η γενοδορία δεν αποτελεί μέρος της ψυχής μας, όπως νομίζαμε, παρά αναπόσπαστο μέρος του κεφάλου μας. Μπορεί από τη φύση μας να είμαστε πρώτα εγωιστικά πλάσματα, αλλά προσφέροντας σε άλλους, πυροδοτούμε ένα ισχυρό νευρολογικό δίκτυο που με την πάροδο του χρόνου δύναται να μετασχηματίσει τον τρόπο που συμπεριφερόμαστε και κοινωνικοποιούμαστε.